Λοιπόν, με πάρα πολύ μεγάλη χαρά υποδεχόμαστε σήμερα Δευτέρα τον Αρχιμανδρίτη Αθηναγόρας Σουπούρτζη. Ο πατήρ Αθηναγόρας είναι καθηγητής Εκκλησιαστικού και Κανονικού Δικαίου της Θεολογικής Ακαδημίας Βολίν Ουκρανίας και επισκέπτης καθηγητής Ανώτατης Εκκλησιαστικής Ακαδημίας Αθηνών. Και φυσικά ερχόμαστε σε εσάς, καθώς είστε και γραμματέας Ειδικής Συνοδικής Επιτροπής Ακαδημίας Εκκλησιαστικών Τεχνών της Εκκλησίας της Ελλάδος και θα μας πείτε περισσότερα για την τελετή αύριο. Η τελετή, μιλάμε πάντα, το έχουμε πει και το έχουμε αναφέρει από την αρχή της τηλεφημερίδας μας. Έχει να κάνει με το Μνημείο Νεομαρτύρων του Έθνους. Την ευχή σας να ζητήσουμε πρώτα απ' όλα. Του Κυρίου, αγαπητέ κύριε Κλιματσίδα, χαίρομαι ιδιαίτερως για την επικοινωνία. Χαιρετώ και εσάς και όλους τους εκλεκτούς τηλεθεατές του σταθμού σας. Πράγματι, αγαπητέ κύριε Κλιματσίδα, η Ιερά Σύνοδος της Εκκλησίας της Ελλάδος, δια της Ειδικής Συνοδικής Επιτροπής Ακαδημίας Εκκλησιαστικών Τεχνών, ευχαρίστως ανακοινώνει την τέλεση εγγενείων Μνημείου Νεομαρτύρων του Έθνους, το οποίο ανηγέρθη κατόπιν ευγενούς δωρεάς του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος. Όπως αναφέρεται, αγαπητέ κύριε Κλιματσίδα, η τελετή εγγενείων του Μνημείου των Νεομαρτύρων θα πραγματοποιηθεί την Τρίτη, 7 Οκτωβρίου και ώρα 6 το απόγευμα στον ιστορικό εκκλησιαστικό χώρο της οδού Δινοκράτους 68. Είναι ο χώρος ο οποίος βρίσκεται πλησίον της ιστορικής Ιεράς Μονής Ασωμάτων Πετράκη, στο κέντρο των Αθηνών. Να σημειώσουμε εδώ ότι τα εγγένεια θα τελεστούν από τον μακαριότατο Αρχιεπίσκοπο Αθηνών και Πάσης Ελλάδος, κύριο Ιερώνυμο, παρουσία σεβασμιωτάτων μελών της Ιεράς Συνόδου της Εκκλησίας της Ελλάδος, καθώς και εκπροσώπων της πολιτείας, της τοπικής αυτοδιοίκησης, του εκκλησιαστικού, ακαδημαϊκού και καλλιτεχνικού κόσμου. Νομίζω ότι θα ήταν χρήσιμο να γνωρίσουν οι αγαπητοί τηλεθεατές σας ότι το μνημείο αυτό αφιερώνεται από την Εκκλησία της Ελλάδος και με πρωτοβουλία του μακαριωτάτου Αρχιεπισκόπου μας στη θυσία των μαρτύρων της πίστεως και της πατρίδος και ανεγέρθηκε από την Εκκλησία μας ως διαρκές τεκμήριο τιμής και μνήμης προς εκείνους που προσέφεραν τη ζωή τους υπέρ της πνευματικής και εθνικής ελευθερίας. Να πούμε βέβαια ότι η τελετή αυτή των εγγενείων, όπως και η ανέκερση βεβαίως του μνημείου, εντάσσεται στο πλαίσιο των επετειακών εκδηλώσεων της Εκκλησίας της Ελλάδος για τη συμπλήρωση 200 ετών από την Ελληνική Επανάσταση του 1821. Είναι, αν δεν κάνω λάθος, η τελευταία εκδήλωση που εντάσσεται σε αυτό το πλαίσιο των εκδηλώσεων και υπογραμμίζει τον ιστορικό και διαχρονικό ρόλο της Εκκλησίας μας, της Ορθοδόξου Εκκλησίας, τόσο στην εθνεγερσία όσο και στη διαφύλαξη της εθνικής ταυτότητας και της συνέχειας του γένους. Η είσοδος στην εκδήλωση αυτή είναι ελεύθερη. Να πούμε, πατέρα Αθηναγόρα, ότι πραγματικά έλειπε κάτι τέτοιο, έτσι. Η πρωτοβουλία αυτή του μακαριωτάτου, η ιδέα αυτή, εμπνευσμένη πραγματικά και βέβαια και η βοήθεια, η πολύτιμη βοήθεια του Ιδρύματος για να γίνει πραγματικότητα. Αλλά έλειπε κάτι τέτοιο. Δηλαδή ένα κομμάτι της ιστορίας μας που δεν πρέπει να λησμονούμε. Ακριβώς έτσι, κύριε Κλιματσίδα. Είναι πολύ σημαντικό που η Εκκλησία της Ελλάδος και μέσω αυτού του τρόπου διδάσκει ακριβώς τις γενιές και ακριβώς αυτή όλη η ανέγερση του μνημείου αποτελεί διαρκές τεκμήριο τιμής και μνήμης προς εκείνους που θυσιάστηκαν υπέρ πίστεως και πατρίδος. Οπότε την Τρίτη, 7 Οκτωβρίου, 6 το απόγευμα, εκεί στο ιστορικό εκκλησιαστικό χώρο, στη Δινοκράτους, είπατε στον αριθμό 68. Έτσι τώρα εμείς δεν γνωρίζουμε. Αλλά όσοι μας ακούνε από εκεί γνωρίζουν πολύ καλά. Πλησίων της Ιεράς Μονής Ασωμάτων Πετράκη, η είσοδος είναι ελεύθερη όπως προαναφέραμε. Και με χαρά και τιμή περιμένουμε όλους. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Ήταν μεγάλη μας χαρά. Ευχαριστώ εγώ. Καλή συνέχεια στο έργο σας, την ευχή σας. Του Κυρίου. Λοιπόν, είναι κάτι που το είπαμε και στην αρχή της τηλεφημερίδας. Τελετή εγγενείων του Μνημείου Νεομαρτύρων του Έθνους, λοιπόν, η Ιερά Σύνοδος της Εκκλησίας της Ελλάδος, μέσω της Ειδικής Συνοδικής Επιτροπής Ακαδημίας Εκκλησιαστικών Τεχνών, μας το κάνει γνωστό. Αύριο Τρίτη, λοιπόν, νομίζω ότι είναι πραγματικά κάτι που έλειπε. Είναι εμπνευσμένη αυτή η πρωτοβουλία. Τα εγγένεια, λοιπόν, από το μακαριότατο, από τον Αρχιεπίσκοπο Αθηνών και Πάσης Ελλάδος, κύριο Ιερώνυμο, αύριο 6 το απόγευμα. Πάμε να συνεχίσουμε τώρα και ελάτε να δούμε ένα βίντεο για τη σημερινή εορτή. Ο Άγιος Θωμάς ο Απόστολος τιμάται από την εκκλησία μας. Μετά θα συνδεθούμε με Αλεξάνδρεια, θα είναι κοντά μας ο Επίσκοπος Μπουκόμπας, κύριος Χρυσόστομος.